εκ δεξιών να καλωσορίσω τον Γιώργο τον Μανολάκη, υποψήφιο βουλευτή με το κόμμα Δημιουργία ξανά στα Χανιά. Καλωσορίστε, καλή δύναμη, καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας και θέλω να καλησπερίσω όλους τους Χανιώτες και να τους πω ότι έχω να προτείνω κάτι καινούριο, κάτι εντελώς διαφορετικό, κάτι που έρχεται από μπροστά και κάτι που νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να ακούσουν. Βαγγέλης Σαματάς, υποψήφιος βουλευτής. Πώς θα γίνει αυτό το μαγικό πράγμα? Να χωρέσουμε όλοι στην παρέα. Να ξεκινήσουμε με το πώς εισπράττει ο κάθε ένας από εσάς την τελική ευθεία προς τις εκλογές, σε ένα κλίμα οικονομικά αρνητικό, με τον κόσμο πια να μην είναι αγανακτισμένος στους δρόμους, αλλά σιωπηρός στα σπίτια του. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό αυτής της διαδικασίας. Επίσης, ένα νέο χαρακτηριστικό είναι ότι παρά του αντιθέτου προβλέψεις, υπάρχουν πάρα πολλοί απόδημοι που έρχονται για να ψηφίσουν στις ιδιαίτερες πατρίδες τους από όλες τις γειτονιές του κόσμου. Κύριε Μανολάκη, παρακαλώ, πώς περνά αυτή η περίοδος, πώς προδιαγράφεται το μέλλον της Δημιουργίας ξανά? Έχετε μία παρουσία που στις δημοσκοπήσεις αποτυπώνονταν όσο επιτρέπονταν, γύρω στο 1%. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν τι είναι αυτό που εισπράττετε και τι είναι αυτό που προσδοκάτε. Ναι. Πρώτα να σας πω ότι εμείς δεν βαδίζουμε βάσει δημοσκοπήσεων, βαδίζουμε βάσει λόγων. Και θέλω να σας κάνω μια εισαγωγή και να σας πω ότι αυτό το πράγμα που λέγεται Δημιουργία ξανά, εμείς δεν το χαρακτηρίζουμε ακόμα, το χαρακτηρίζουμε κίνηση, το χαρακτηρίζουμε κάπως αλλιώς τέλος πάντων. Δεν ανήκει στον χώρο της δεξιάς, της αριστεράς, του κέντρου. Δεν σας τοποθέτησα. Ναι. Δεν σας προσδιορίσα. Το κάνω εγώ για να προλάβω. Λοιπόν, είμαστε από όλες τις κοινωνικές τάξεις, από όλες τις κοινωνικές ομάδες. Είμαστε άνθρωποι καθημερινοί, οι οποίοι ξαφνικά χάσανε τον κόσμο κάτω από τα πόδια τους. Παρακολουθούμε λοιπόν 2 χρόνια τι γίνεται και αποφασίσαμε ότι πρέπει να λάβουμε λόγο. Κάτι να κάνουμε, γιατί αυτό που μας παρουσιάζουν είναι απίστευτο, δεν το χωράει ο νους μου εμένα. Και θα ήθελα να σταθώ σε αυτό, ότι πολλοί απόδημοι παρά τις αντίθετες προβλέψεις έρχονται να ψηφίσουν. Γιατί το αίσθημα και το ένστικτο του Έλληνα λέει ότι αυτές οι εκλογές είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Και αυτοί που ήταν αδιάφοροι και δείχνουν ακόμη αδιάφοροι, εγώ πιστεύω ότι στο τέλος θα ψηφίσουν. Βέβαια είναι λίγο δύσκολο να ψάξουν να βρουν τι τους αντιπροσωπεύει, γιατί όπως πολύ καλά ξέρετε, λόγω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν όσα κόμματα, κάποιες δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι κάτι θα πάρουν. Υπάρχουν και άλλα κόμματα όμως. Με συγχωρείτε, εδώ θα διαφωνήσω. Ας παρακολουθούν οι πολίτες στα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης. Δεν εννοώ μόνο τη νέα τηλεόραση. Όμως θεωρώ ότι τα περιφερειακά μέσα έχουμε δώσει σε όλη την Ελλάδα μια μάχη και προσπαθούμε να συμπεριλάβουμε όσο το δυνατόν περισσότερες φωνές, περισσότερες προτάσεις για τον τόπο. Δεν είμαστε όλα τα μέσα το ίδιο και δεν ζητάμε όλα χρήματα κάτω από το τραπέζι για να έρθει ένας υποψήφιος και εσείς το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Ναι, βέβαια. Πρώτα μακριά από μένα οι ομαδοποιήσεις και χαρακτηρισμοί γενικοί. Για να μην δημιουργούνται συνειρμοί. Αλλά θέλω να ολοκληρώσω και να πω ότι σε μια κοινωνία δικαίου που πρέπει γρήγορα και άμεσα να αποκαταστήσουμε, θα έπρεπε τα κόμματα που δεν έχουν εκπροσωπηθεί να έχουν περισσότερο λόγο. Δεν παρακολουθούμε τόσο καιρό να μας λένε οι κύριοι που μας κυβερνήσανε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Ο κόσμος πώς θα δει την καινούργια άποψη, πώς θα τη γνωρίσει? Ναι. Λίγο εμένα με τρομάζει, το διάσω όμως αμέσως μετά. Αυτό που είπατε, δεν είμαστε ούτε αριστεροί, ούτε δεξιοί, ούτε κεντρώοι, γιατί η πραγματικότητα πρέπει να διαχειρίζεται και με πολιτικούς όρους και με μια κατεύθυνση. Άλλη κατεύθυνση έχει ο κομμουνιστής, άλλη ο σοσιαλιστής, άλλη ο σοσιαλδημοκράτης, άλλη ο φιλελεύθερος. Υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές, οι οποίες νομίζω ότι καλό μας έκαναν όσο ήταν σαφείς μέχρι σήμερα. Τώρα έχουν μπερδέψει λίγο οι γραμμές μας. Ναι. Λοιπόν, κύριε Σαματά, εσείς τι ακούτε, τι μαθαίνετε, τι εισπράττετε και γιατί καταβήκατε με τον κύριο Καμένο? Θα απαντήσω όλα, ένα. Κύριε Μανολάκη, εάν δεν είστε και αριστεροί, δεξιοί, κεντρώοι ή κάτι άλλο, τι είναι αυτό που επιχειρείτε και διεκδικείτε να εκπροσωπήσετε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο ως θέση και αρχή? Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Λοιπόν, όπως σας είπα, είμαστε κάτι εντελώς καινούριο. Λέμε πρώτα ότι η πολιτική πρέπει να σταματήσει πλέον να είναι επάγγελμα, πρέπει να γίνει αυτό που ήταν και στην αρχαιότητα, να γίνει η κορονίδα των τεχνών. Πρέπει αυτοί που θα ασκούν εξουσία να είναι
οι δάλματα να είναι πρότυπα, να τους δείχνουμε στον δρόμο και να είμαστε περήφανοι για αυτούς. Και αυτό πετυχαίνεται με απλά πράγματα. Το απλό είναι και το δύσκολο εξάλλου. Γιατί όλο αυτό το καιρό αναλωνόμαστε σε φιλοσοφίες, το πώς, το γιατί, πώς φτάσαμε εδώ. Εμείς προτείνουμε λοιπόν πρώτα άμεσα μείωση των βουλευτών σε 200. Προτείνουμε να εγκαθιδρύσουμε επιτέλους τη δημοκρατία με ξεχωριστές εξουσίες. Γιατί αυτό το πράγμα που γίνεται είναι μια μαφία. Τι εννοείτε δηλαδή? Ξεχωριστές εξουσίες. Ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Εννοώ ότι οι βουλευτές θα νομοθετούν, οι υπουργοί δεν θα είναι βουλευτές. Να μην υπουργοποιούνται οι βουλευτές. Ναι, βέβαια. Οι δικαστές. Αυτό είναι στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Κοιτάξτε να δείτε. Κάποια τώρα, δηλαδή. Ναι. Τα δύο πρώτα που είπατε είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν ήρθα να διαφωνήσω, ήρθα να συνθέσω. Εγώ αυτό που θέλω είναι να ρίξουμε τις κομματικές παροπίδες πλέον. Τα πάντα καταραίουν δίπλα μας και γύρω μας και κάτω από τα πόδια μας και πρέπει αυτά πλέον να σταματήσουν. Υπονοείται προφανώς ότι το μεγάλο πρόβλημα στη χώρα είναι η διάρθρωση της πολιτείας, του κράτους, των αρχών, των θεσμών, των υπηρεσιών και όλο αυτό του μπάχαλου που βλέπουμε. Εξουσίας. Ναι, και ότι αν δεν υπάρξει αυτό, ό,τι πολιτική και αν τάζει ο καθένας, δεν θα έχουμε ποτέ. Βέβαια. Λέμε ότι το κράτος πρέπει επιτέλους να γίνει μικρό, ευέλικτο, να μην κάνει δουλειές με κανέναν, να είναι διαιτητής, να είναι αυστηρός διαιτητής, να θέτει αυστηρούς κανόνες, οι κανόνες να είναι ίσοι για όλους, να ξέρεις από την αρχή τι κάνεις, που πας. Ας πούμε, ένα παράδειγμα είναι ότι το φορολογικό νομοσχέδιο πρέπει επιτέλους να γίνει σαφέστατο, 30, 40, 50 σελίδες, όχι παραπάνω, να ξέρουμε ότι θα ισχύσει για 10 χρόνια. Χωρίς ερμηνευτικές εγκυκλίους. Ναι, βέβαια. Να ξέρουμε όλοι ότι θα ισχύσει για 10, 15, 25 χρόνια τέλος πάντων. Όσοι έρχονται να επενδύσουν, αυτό να ισχύει σαν ρήτρα. Βεβαίως στην πάροδο του χρόνου μπορεί να αλλάξουν κάποια πράγματα, να αλλάξουν οι πολιτικές. Αλλά αυτός που θα έχει επενδύσει με το συγκεκριμένο πλαίσιο δεν θα μπορεί ξαφνικά να έρχεται κάποιος επειδή το πρωί ξύπνησε και του ήρθε ένα νόημα να το αλλάζει τη ζωή τελείως. Αυτά δεν νομίζω ότι είναι πολιτική. Αυτά είναι, δεν ξέρω, αλχημίες. Κύριε Σαματά, αντιγράφω... Επιτρέπετε... Σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και εσάς κύριε Μανωσογιάννη το Ρέθυμνο και εσάς από τα Χανιά.